Σας. Από την στιγμή που καθιέρωσαν την εκπομπή αυτή, είπα να έχετε κόσμος. Γιατί, όχι για να κάθονται πέρα οι άνθρωποι να τους τραβάμε πλάνα ότι έχουμε και κοινό, δεν με ενδιαφέρει καθόλου αυτό το πράγμα. Το λέω από την αρχή. Ότι εγώ δεν θέλω ανθρώπους να είναι γλάστρες. Εγώ θέλω ανθρώπους να συμμετέχουν. Βεβαίως, ο πρώτος και βασικός λόγος είναι από την πλευρά αυτή επιλέγουμε κάποιους ανθρώπους συγκεκριμένους. Από την πλευρά αυτή λοιπόν μπορεί να γίνονται παρεμβάσεις, να γίνονται ερωτήσεις ή να γίνονται κάποιες παρατηρήσεις επάνω σε όλα αυτά. Και να υπάρχουν και διαφορετικές γνώμες. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει ούτε να χαρακτηρίζουμε τους άλλους, ούτε τίποτα. Πέστε λοιπόν τώρα, εσείς καταρχήν πέστε αυτό που θέλετε να πείτε ελεύθερα. Δεν υπάρχει πρόβλημα εδώ πέρα. Δεν κόβουμε κανέναν. Αν υπήρχε πρόβλημα δεν θα κόβουμε. Πώς λέγεστε, καταρχήν να σηκωθώ να κάτσω όπως είμαι. Όπως θέλετε. Σηκωθείτε εσείς. Αλλά επειδή έχω πει εδώ, καλύτερα να είμαι καλύτερα. Λοιπόν, Σκαφίδας λέγομαι. Σκαφίδας. Ήμουν και στις 5 Γενάρη. Είστε στην Ελευσίνα εσείς. Ναι, Ελευσίνιος. Και έχετε μελετήσει και έχετε ψάξει το θέμα αυτό αρκετά χρόνια. Έχω παραψάξει το θέμα. Ωραία. Πέστε λοιπόν, πού είναι η διαφωνία σας όλα αυτά? Ποια είναι η διαφωνία? Το τερεστήριο, το είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, ότι δεν μπορεί να φιλοξενήσει πάνω από 400-500 άτομα. Όπως και αν το κάνουμε. Τελείωσε. Δεν πάνε να φτιάξουν ναούς από πάνω, δεν πάνε να κάνουν. Δεν χωράνε. Από κάτω πηγαίνουν οι πάντες και τα πάντα. Δίπλα στο τερεστήριο υπήρχε το βουλευτήριο και υπάρχει ακόμη. Έχει μια πινακίδα και αρχαιολογική υπηρεσία, βουλευτήριο. Ερχόντουσαν, ακούσε, σε 100 τετραγωνικά μέτρα οικόπεδο που είναι σήμερα, ερχόντουσαν οι 500 Αθηναίοι, η Βουλή των 500 να συνεδριάσουν και στην Ελευσίνα. Μάλιστα. Πειράκας υπήρχαν και τότε, δεν είναι μόνο σήμερα. Λοιπόν, άλλο. Άρα λοιπόν, απευθύνω στον κύριο να μου πει αν γνωρίζει τι φαινόμενο είναι η λέξη Πάρνα. Αν γνωρίζετε. Θα σας παρακαλώ και μια ακόμη ερώτηση. Τι σημαίνει θριάσιο πεδίο, γιατί λέγεται θριάσιο πεδίο και γιατί έχει γίνει αυτό που έχει γίνει, και η κατάρα της Δήμητρος, γιατί αν δεν ξεχωρίσουμε τη θρησκεία από τα γεγονότα δεν πρέπει να ανοίξουμε μάτι ποτέ και να βρούμε και έναν Έλληνα να το βάλουμε στο Υπουργείο Πολιτισμού. Λοιπόν, μακριά η θρησκεία για μας πριμέρα. Να το απαντήσουμε μετά. Ένα μισό λεπτό ακόμη κάτι. Κάνουμε αγώνα χρόνια να έρθουν τα Εργίνια και οι παπάδες μας έχουν πάρει τα μάλλον και έχουν εκκλησίες. Πηγαίνει στην πλατεία του Αγίου της Ελευσίνος, το Αγίου Ζαχαρία, να τα δείτε. Λοιπόν, έβαλε 2-3 ερωτήματα εδώ πέρα ο κύριος Σκαφίδας, τα οποία θα δοθεί μια απάντηση. Τα ακούσατε τα ερωτήματα, όποιος θέλει μπορεί να απαντήσει μετά το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Λοιπόν, έχουμε μείνει στο εξής σημείο. Ο κύριος Σκαφίδας, ο οποίος είναι κάτοικος Ελευσίνας και ένας άνθρωπος που ασχολείται πάρα πολύ με αυτό το θέμα που κουβεντιάζουμε σήμερα, χρόνια το ψάχνει, έχει βάλει 3 ερωτήματα. 3. Να τα ξαναπείτε. Λοιπόν, δώστε το μικρόφωνο να τα ξαναπούμε για να το βάλουμε το πράγμα. Να το βάλουμε το πράγμα από την αρχή. Ναι, λοιπόν, πρώτο ερώτημα. Στον κύριο Διαμαντάρα να πετύχει. Μάλιστα. Ή στο συμπαθή δημοσιογράφο. Πάντως δεν απέφυγε σε ένα στήμο ο κύριος Διαμαντάρας να πει τίποτα. Δεν έχω πάρει να ξαναρωτήσω. Να τα ξαναρωτήσω. Λοιπόν, πέστε μου, το φαινόμενο Πάρνα, τι σημαίνει? Πάρνα. Παιδιά, απαντήστε. Εξού και Παρνασσός. Είναι πυρ ρέων νοητικών. Φωτιά δηλαδή που ρέει νοερά. Νοητική. Και εδώ πέρα ταυτίζεται και η ψυχή. Αυτό το Πάρνα υπάρχει σαν λέξη κάπου, το βρήκατε? Το έχουν παραφράσει οι Ανατολικοί από τον Πυθαγόρα σε πράνα. Το πράνα των Ανατολικών είναι ο Παρνασσός. Η ζωτική ενέργεια είναι ο Παρνασσός. Αυτή η λέξη τι ρόλο παίζει στα Ελευσίνια μυστήρια? Να το ρωτήσω τον κύριο. Γι' αυτό κύριε Χαρδαβέλα είναι αυτό που είπα προηγουμένως, ότι πήγα να εισέλθω στον χώρο μέσα και σκέφτηκα αυτό το πράγμα. Ότι θα χάσω και ύλη και ενέργεια από ότι θα γίνω μισός. Το είπα προηγουμένως, δεν ξέρω αν είσαι παλιά. Δεν χάνεται ούτε ύλη ούτε ενέργεια. Ναι. Ή το ένα ή το άλλο και τα δύο μαζί όχι. Η πρώτη άλλωστε λογοτεχνική λέσχη στην Ελλάδα, ξέρετε πώς είναι. Είπα ύλη και ενέργεια είπα. Έτσι δεν είναι. Και η ύλη συμπυκνωμένη. Εάν θα κάνουμε μάθημα φυσικής θα σας απαντήσω ότι δεν υπάρχει ύλη. Δεν υπάρχει ύλη. Θα χάσω εγώ τη μάζα και την ενέργειά μου. Δεν υπάρχει ύλη. Μόνο ενέργεια. Αυτό που λέτε ότι πιστεύετε ότι θα χάσετε μάζα και ενέργεια αν μπείτε εκεί πέρα μέσα, πού βγαίνει? Το ενεργειακό πεδίο που υπάρχει μέσα στις κατακόμβες, εγώ πιστεύω είναι μια τεράστια πόλη η οποία πράγματι φιλοξενούσε χιλιάδες, όχι και ιερείς και ενημερωμένους. Το θέμα είναι ότι
ζωντανός οργανισμός που θα εισέλθει σε τέτοιο είδους κατακόμβες, υπόγεια κτλ. Υπάρχουν ενεργειακά ρεύματα τα οποία περιέχουν την πάρνα που λένε ή την πράνα, όπως θέλετε να το πείτε, η οποία στο ζωντανό οργανισμό είτε είναι φυτό, είτε είναι άνθρωπος, είτε είναι πουλί, ζώδια, που αφαιρεί κατευθείαν μάζα και ενέργεια. Αυτό εννοώ. Το επόμενο ερώτημα. Το επόμενο είναι ότι αν ο κόρπος Ελευσίνος διαμορφώθη από κάποιο μετεωρίτη, αν έχει πέσει κάποιος ή κορμίτης κτλ., από τήξη πάγων ή από ενεργειακή καταστροφή, από πυρηνική έκρηξη, ραδιενέργεια, τι εννοείται? Από ραδιενέργεια, ναι. Το πιθανότερο είναι όταν σχηματίστηκε το Αιγαίο και καταβυθίστηκε η Αιγής, γιατί ήταν ένας κάμπος τεράστιος και έφτανε μέχρι την Αίγυπτο, γι' αυτό λέγεται και Αίγυπτος, ποια γη. Τότε δημιουργηθήκαν αυτά. Για πυρηνική και για μετεωρίτη εγώ βαδίζω βάση πηγών. Μάλιστα. Δίχως πηγές. Το άλλο είναι το θριάσιο, γιατί λέγεται θριάσιο και τι σημαίνει? Είναι η θεότης Πουρέη και ήταν ο Σιτοβολώνας της Αττικής και κάνανε πολλούς πολέμους οι Αθηναίοι μέχρι που να κατακτήσουν την Ελευσίνα, επικέκροπος. Πάμε πολλές χιλιάδες χρόνια πίσω. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Δεν με γεμίζει η απάντηση σας, κύριε. Δεν με γεμίζει. Το θριάσιο πεδίο, κάτι προηγουμένως για την έννοια του τι συμβαίνει με τα ιερά, με το Υπουργείο Πολιτισμού και με όλα αυτά τα πράγματα. Είχε πει μια πολύ ωραία λέξη ότι αν δεν υπάρξει Έλληνας Υπουργός Πολιτισμού. Είναι περίεργο το γεγονός ότι η αρχαιολογία στην Ελλάδα γενικά μέχρι σήμερα στηρίζεται σε νομολογία, σε νόμους του Αιθιόφθονος. Από τον Όθωνα μέχρι σήμερα τον ελληνικό χώρο τον λειτουργούν ξένες σχολές. Είναι βασικά 4 σχολές αυτές που λειτουργούν τον ελληνικό χώρο και φαίνεται ένα περίεργο πράγμα ότι πάντα όταν υπάρχει κάτι πολύ έντονα πολιτιστικό ή έντονα ενεργειακό, πάντα προσπαθεί να καλυφθεί. Μάλιστα. Αυτό είναι σύμφωνα. Συμπληρώσω κάτι στον κύριο. Από το 1836 επιβόθωρες με ένα διάταγμα να αφιλμάνει, χτίζεται όπου θέλει και είναι αρχαία. Ξέρουμε πόλεις. Ναι. Μέχρι και σήμερα, ξέρετε τι γίνεται σε Ελευσίνα κάθε μέρα. Οι οικοδομές αυτή τη στιγμή έχει βγει υδραγωγείο, έχουν βγει τεχνικά ευρήματα. Στα θεμέλια υπάρχουν είναι και πάει η αρχαιολόγος, ποια είναι αυτή εκεί πέρα, να μην πούμε το όνομά της, πάει εκεί με το συνεργείο και φτιάχνει μόνο τις οικοδομές. Δηλαδή εργάζεται μόνο σε οικοδομές. Να μπορέσει να δώσει την άδεια, να φτιάξει ο άνθρωπος, και καλά θα κάνει να φτιάξει το σπίτι του, αν δεν υπάρχουν σοβαρά τα φυσικά ευρήματα. Και τη ρώτησα, γιατί μέσα στον χώρο δεν βάζετε κάποτε κάποιους να σκάψουν, είναι 40 χρόνια το... Δεν μιλάει. Όταν τη ρωτάς, πού τα πάτε τα οστά, πού τα πάτε τα φυσικά ευρήματα, οτιδήποτε. Δεν απαντάει, υπάρχει νόμος που σας απαγορεύει. Για τα οστά, κύριε, μήπως μπορείτε να μου πείτε τι τα κάνουνε? 48 σκελετοί βρίσκονται αυτή τη στιγμή. Καλό πάρα πολύ, επειδή μπήκαμε σε ένα θέμα που το ερευνώ και που έχει μεγάλη σημασία. Αυτά δεν συμβαίνουν. Πού να ξέρει, αυτά δεν συμβαίνουν μόνο στην Ελευσίνα, συμβαίνουν σε όλη την Ελλάδα. Στη Σαλαμίνα βγάλαμε και βγάζουμε. Των Μαροκομάχων δεν ξέρουν που βρίσκονται. Τα πήραν να κάνουν ταύτιση DNA. Να πάμε λίγο παρακάτω στο θέμα μας και να μείνουμε τώρα, γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα να το δούμε συνέχεια. Πάμε στο επόμενο παρακαλώ βίντεο για το ρόλο της γυναίκας. Της γυναίκας στα Ελευσίνια μυστήρια, και αυτό γιατί ίσως οι αρχαίοι πρόγονοί μας ήταν οι πρώτοι παγκοσμίως που μίλησαν για την ισότητα ανδρών και γυναικών. Ενδεικτικό, αν θέλετε, και πάνω σε αυτό είναι το γεγονός ότι τα 9 στάδια της μοίησης στα Ελευσίνια μυστήρια είχαν να κάνουν και με τους 9 μήνες της δημοσίευσης της γυναίκας. Κύριε καθηγητά, προκειμένου να μοιηθεί κάποιος στα Ελευσίνια μυστήρια, θα έπρεπε πρώτα να έχει καθαρθεί τόσο ψυχικά όσο και σωματικά. Τι περιλάμβαναν οι δοκιμασίες και πόσο διαρκούσαν? Οι δοκιμασίες σύμφωνα με τον Ιερό Νόμο, τα μικρά Ελευσίνια όπως τα έλεγαν, έπρεπε να τηρήσουν ορισμένες διαδικασίες εξαγνισμού νηστειών και βεβαίως της εξομολογήσεως πρώτης εισόδου των ενώπιον της Ιδρανού, της ιέρειας που λεγόταν ήταν εξομολογήτρια και ταυτόχρονα και βαπτίστρια.
Ας μιλήσουμε τώρα για το ρόλο της γυναίκας στα Ελευσίνια Μυστήρια. Είναι γνωστό ότι μπορούσαν να συμμετέχουν. Μπορούσαν να μοιηθούν στα Ελευσίνια Μυστήρια ισοτήμως άντρες και γυναίκες, δούλοι και ξένοι, υπό την προϋπόθεση ότι οι δούλοι μονάχα και οι ξένοι να γνώριζαν πάρα πολύ καλά τα ελληνικά και ιδιαίτερα την Αττική γλώσσα. Επίσης αργότερα οι Ρωμαίοι δέχονταν ακόμη και τις εταίρες. Η Ασπασία, παραδείγματος χάρη, γυναίκα του Περικλέους, πανέμορφη Ασπασία, αυτή η δαιμονία ομορφιάς και πνευματικής καταθέσεως γυναίκα, σε αυτήν οφείλουμε τα θαύματα του Παρθενώνα. Αυτή εξεμετρεύει την αγάπη του Περικλέους και προσεπάθησε σε 6 μήνες να διέλθει τα στάδια της μοίησεως. Ενώ κανονικά ήταν ένας χρόνος. Ένας χρόνος. Υπάρχουν 9 στάδια στη μοίηση. Σχετίζονται με τους 9 μήνες της εγκυμοσύνης της γυναίκας μέχρι και τη γέννηση ενός παιδιού. Η όλη διαδικασία της Θείας Ελευσίνος είναι μια διαδικασία των δυνάμεων, των ίδιων των δυνάμεων της φύσεως, πως βαθμιαία μήνα προς μήνα μπορεί να μπει στην διαδικασία για να εκδηλώσει ζωή. Η Ελευσίνα εκδήλωνε ένα πνευματικό οργανισμό, έφτανε να εκδηλώσει ένα πνευματικό οργανισμό. Και θα πούμε εδώ ότι οι ίδιες, μα ακριβώς οι ίδιες διαδικασίες οι οποίες στελούνται σε επίπεδο φυσικού οργανισμού, ξεκινώντας από τον έρωτα μεταξύ δύο αντιθέτων φύλων, την ίδια την μίξη, την ερωτική, την ανταλλαγή δηλαδή των ουσιών, το άριο της γυναικός και την γονιμοποίηση από το σπερματοζωάριο του ανδρός, όπου ξεκινούν οι δομές των πρώτων κυτάρων που αυξάνονται συνεχώς, είναι η ίδια ακριβώς περιγραφή και μυητική διαδικασία της δημιουργίας του πνευματικού οργανισμού. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο δημιουργείται, αυξάνεται και πολλαπλασιάζει τις δυνάμεις του ο πνευματικός οργανισμός και όπως ακριβώς στο ανθρώπινο έμβριο με την έναρξη των καρδιακών κτύπων εισέρχεται τότε, έτσι λέγει η παράδοσή μας, και η ψυχή εγκαθιδρύεται, συνδέεται δηλαδή η ψυχή με τον φυσικό οργανισμό, έτσι και κατά τη διάρκεια της εξελίξεως της μυητικής διαδικασίας στον συγκεκριμένο αντίστοιχο μήνα υπήρχε εισδοχή, επαφή δηλαδή, ερωτική μίξη από το θείο περιβάλλον του πνευματικού ολίμου προς την ψυχή του μύστη, προκειμένου να ενισχύσει τον πνευματικό οργανισμό που δημιουργεί ο μύστης. Ένα πνευματικό οργανισμό που είναι από καθαρό φως. Σε ποια βαθμίδα έφταναν τότε οι γυναίκες? Δηλαδή θα μπορούσαν να μπουν ακόμα και στο τελεστήριο που συμμετείχαν ούτως ή άλλως ελάχιστοι? Βεβαίως, ακούστε, όχι μονάχα να μπουν στο τελεστήριο ως μεμοιημένες και ως θρησκεύτριες, αλλά τα ανώτατα αξιώματα των Ελευσινίων Μυστηρίων τα κατελάμβαναν και οι γυναίκες χαρακτηριστικά. Έχουμε προθιέρεια των Ελευσινίων Μυστηρίων. Δεν ήταν μόνο η προθιέρεια, ήταν ακόμη οι ιεροφάντες. Ξέρετε τα ιεροφάντες? Το ανώτατο αξίωμα των Ελευσινίων Μυστηρίων ήταν ο ιεροφάντης, από τον γένος πάντων των Ευθυμαλπιδών. Ο ιεροφάντης τα ιερά έφαινε, δηλαδή εμφάνιζε πλέον στην τελευταία φάση της τελετής τα ιερά της Δήμητρος και της Περσεφόνης. Αυτό το κατελάμβανε και η γυναίκα. Δεν υπήρχε περιορισμός όπως έχουμε στο Χριστιανισμό που μένουν μέχρι την Οκόρο μονάχα. Σε αντίθεση λοιπόν με τη σημερινή εποχή, βλέπουμε ότι η γυναίκα, ο ρόλος συγκεκριμένα εκείνη την εποχή, ήταν πολύ αυξημένος και μπορούσε βεβαίως να κατέχει πολύ ψηλά αξιώματα. Στην προκειμένη περίπτωση, μιας και έχουμε τη συμμετοχή της γυναίκας στα Ελευσίνια Μυστήρια, θέλω να ρωτήσω εσάς, κύριε Κλήμη, μάλλον φημολογείται ότι υπήρχαν κάποια όργια. Και δεν θέλω να πάει το μυαλό μας στα απόλυτα σεξουαλικά. Απλά θέλω να δούμε εάν βεβαίως έρωτας και μυστήρια ταυτίζονται, γιατί βλέπουμε ότι σε πολλές μυστηριακές τελετές χρησιμοποιείται και, αν θέλετε, η σεξουαλική επαφή για να μπορέσει να φτάσει κανείς στη θέωση. Δεν ξέρω αν στην προκειμένη περίπτωση έχουμε μια τέτοια περίπτωση. Καταρχήν θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και να πούμε ότι στη σημερινή εποχή, βάσει της ιστορίας, δεν μας έχουν φτάσει κείμενα